Αυτό το βίντεο το ζητήσατε εσείς και είναι αφιερωμένο σε όλα αυτά τα νέα κορίτσια που μου είπαν. Τι μου είπαν? Δεν θέλω να πιάσω βελονάκι στα χέρια μου. Δεν θέλω να πιάσω βελόνι στα χέρια μου. Ωραία, τους λέω, ηρεμία, έχουμε τα δάχτυλά μας. Ξέρετε τι μπορεί να δημιουργήσετε με τα δάχτυλα? Θαυματάκια όμορφα. Πάμε λοιπόν στην πιο viral τσαντάρα που έχει γίνει χαμός αυτή τη στιγμή σε TikTok, σε Facebook, σε Instagram και σε YouTube. Άρα και εμείς θα κάνουμε ένα τέτοιο βίντεο όπως εσείς το ζητήσατε. Λοιπόν, το Snap και το νήμα Puffy εδώ στη Handybrand παρακαλώ. Αυτό το απαλό, το όμορφο, το χοχουλιάρικο που θέλω να σας πω ότι στην αρχή λέω εντάξει μωρέ. Πολύ τσάντα με αυτό το πράγμα. Πολύ ωραίο είναι. Αλλά μόλις το πιάσα στα χέρια μου, παιδιά, και το έπαιξα αυτά τα δαχτυλάκια, το τσούκου, θέλω να σας πω ότι είναι χαλαρωτικό, είναι όμορφο, είναι τρελό. Φυσικά, όπως πάντα η Handybrand κάνει και κάποιες διαφορές. Εμείς εδώ ντύσαμε και το όμορφο νεσεσέρ της Handybrand. Δεν χρειάζεται φόντρα, δεν χρειάζεται στακάρισμα, δεν χρειάζεται τίποτα. Θα τελειώσει την τσάντα στο λεπτό. Εδώ θα δούμε πρώτα αυτή την τσάντα που τη θέλετε πολύ και θα σας μιλήσω και για το νεσεσέρ. Πάμε να τα βάλω πάλι εκεί στη θέση τους όμορφα και ωραία, μην τα πειράξω ή θα με μαλώσω μέσα, μαλώνω. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, ας σας δείξω ένα όμορφο κομμάτι, να δείτε τι σημαίνει το Puffy. Αυτό. Θες να το κάνεις κουβερτάκι, θέλεις να το κάνεις κάτι όμορφο, θες να το κάνεις ένα μαξιλαράκι, θες να το πάρεις αγκαλιά. Όλα μπορείς να τα κάνεις με αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό είναι το Puffy. Θα πλέξουμε λοιπόν με τα δάχτυλά μας. Είναι έτσι το νήμα. Έχει θυλάκια και είναι λίγο μια υφή βελούδινη και όμορφη. Και πάμε να σας δείξω αρχικά τα υλικά και για τα δύο τσαντάκια, γιατί στην ουσία είναι παρόμοια. Βγάζω στην άκρη μου αυτή την ωραία κουβερτούλα μίνι που έχω και πάμε να δούμε τα υλικά. Το μεταλλικό Snap, έλασμα, όπως θέλετε, είναι αυτό εδώ. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη που μπορούμε να το κάνουμε. Υπάρχει από 16, το 18, το 20-22, εδώ έχω το 22, υπάρχει το 25, υπάρχει και 30 που δεν το έχω εδώ μαζί μου. Εννοείται όλα αυτά τα Snap μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις, είναι κλεισίματα για τσάντα. Έχουμε κάνει και άλλα βίντεο φυσικά που σήμερα απλά θα το δούμε με το έλασμα και με το Puffy. Λοιπόν, θα χρειαστούμε δύο Puffy για το μέγεθος 20-22 και 18 στην ουσία. Το 16 το αφήνω στην άκρη. Για 25 και 30 έλασμα θα χρειαστείτε 3, έτσι για να είστε πιο άνετες. Θα έχουμε, σας έχουμε στα kit έτοιμη φόδρα, δεν θα κάνετε τίποτα, μόνο τα δαχτυλάκια σας θα χρησιμοποιήσετε. Αν δεν θέλετε πάλι να πάρετε το kit που έχουμε φτιάξει, μπορεί να πάρετε ύφασμα φόδρα, να δείτε το βίντεο που έχω φτιάξει για τις φόδρες και με αυτό το βίντεο να κάνετε τη φόδρα μόνες σας. Τώρα, για την περίπτωση που έχουμε να κάνουμε με το νεσεσέρ, το νεσεσέρ είναι αυτό που εδώ το έχω φέρει σε ένα σάπιο μήλο φανταστικό. Να ξέρετε ότι έχει και φερμουαράκι μέσα, σας το δείχνω, ειδική τσεπούλα. Που αυτό θα το ντύσουμε πάλι και χρειαζόμαστε δύο πάλι νήματα Puffy για να ολοκληρώσουμε το νεσεσέρ με το Puffy επάνω. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη, θα χρειαστείτε και δύο, καλά είναι να τα χρησιμοποιήσετε, δύο μάρκερ, ειδικά αν είστε αρχάρια και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, βρίσκουμε την ακρούλα από το νήμα μας, πάμε να το ανοίξουμε κιόλας. Λοιπόν, καλό είναι, αν τη βρήκα, αλλά πού είναι τώρα, να το. Λοιπόν, βλέπετε, είναι πολύ σγουρμάλικο. Λοιπόν, στην άκρη, αν δεν έχει περισσεύει καθόλου νήμα, καλό είναι το πρώτο θυλάκι να το ανοίξετε. Δείτε λιγάκι πόσο εύκολα ανοίγει το θυλάκι. Αυτό λοιπόν το χρειαζόμαστε στην αρχή για πάρα πολλούς λόγους, για να μην φύγει το πλεχτό μας. Ανοίγουμε το Snap. Αυτή τη στιγμή εδώ εγώ έχω το έλασμα που είναι 20-22, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα χρειαστεί να βάλω 26 θυλάκια από τη μια πλευρά, με κέντρο πάντα τις βιδούλες που βλέπουμε εδώ, και 26 από την άλλη. Αν είχαμε το 25 θα βάζατε 30 θυλάκια και 30 θυλάκια. Αν είχαμε το 30 θα βάζαμε 35 και 35. Πάντα στο περίπου, αλλά καλό είναι να είναι ίδια θυλάκια από τη μια πλευρά και ίδια από την άλλη. Όχι λιγότερα, όχι περισσότερα. Λοιπόν, ξεκινάμε και πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Αφήνουμε αυτή την άκρη εδώ. Εδώ κρατάμε λιγάκι και το θυλάκι όσο μπορούμε, το βάζουμε προς τα έξω για να μην μας φύγουν για την πρώτη σειρά. Το καινούριο θυλάκι που φέρνουμε στην ουσία το περνάμε από μέσα, εδώ, και επαναλαμβάνουμε. Το καινούριο, αυτό που είναι από κάτω, πάει μέσα
Και επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να φτιάξουμε 26 θυλάκια σε κάθε πλευρά. Λοιπόν, έχω κάνει 26 από τη μία πλευρά, μετρήστε τα κιόλας να είστε σίγουρες, και πάμε απλά και ξαναμετράμε άλλα 26 από την άλλη πλευρά. Τόσο απλά και τόσο όμορφα. Θα συνεχίσω εγώ τώρα εδώ. Βασικά δεν θα συνεχίσω, θα σας βγάλω το έτοιμο που έχω, να σας πω τι θα κάνω. Λοιπόν, συνεχίζω και βάζω άλλα 26. Αυτό που θέλω να προσέξετε. Σας το δείξω στο έτοιμο για να καταλάβετε τι θέλω να προσέξετε. Καθίστε, γιατί εδώ θα γίνει τουπάφι τώρα. Τουπάφι θα γίνει, στα ροζ, στα φούξια, όλα. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει για το 20, 22, 26 και 26 θυλάκια. Καλό είναι να βάλετε ένα μάρκερ εκεί που ξεκινήσατε και ένα μάρκερ εκεί που τελειώσετε. Έτσι θα ξέρετε να διαχωρίζετε τα θυλάκια σας. Πάμε τώρα. Για αυτή την τσάντα, το έλασμα, χρειαζόμαστε η επόμενη σειρά μας να έχει μείωση. Δεν είναι δύσκολο, μην αγχωθείτε τι είναι μείωση, πώς είναι μείωση και αυτά. Απλά πράγματα. Πάμε. Από εδώ που είναι το νήμα μας λοιπόν, θα ανοίξετε καλά το πάφι σας για να το έχετε. Και πάμε. Το πρώτο θυλάκι που έχω εδώ να πλέξω είναι αυτό. Εδώ είναι το πρώτο της σειράς που θέλω να ξεκινήσω. Το καινούριο θυλάκι πάει από μέσα. Εδώ και πάμε. Για να γίνει μείωση τώρα θα πιάσω τα επόμενα δύο μαζί, τα θυλάκια που έχω πάνω στο έλασμα. Θα πάρω το θυλάκι που είναι σε αναμονή εδώ και θα το περάσω ανάμεσα και στα δύο. Και έτσι συνεχίζει αυτή και μόνο η σειρά που έχει μειώσεις. Ένα θυλάκι κανονικά πλεγμένο, εδώ. Και ένα θυλάκι που κάνουμε μείωση πιάνοντας και τα δύο θυλάκια από το έλασμα μαζί και περνάμε το καινούριο θυλάκι από μέσα. Και προχωράει έτσι όμορφα η ζωή μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη αυτή τη σειρά. Δύο θυλάκια εδώ στο snap, μαζί πάλι μείωση. Το επόμενο πλέκουμε κανονικά. Από ό,τι βλέπετε το καινούριο εδώ θυλάκι που έχουμε, που έρχεται από το νήμα, αυτό που είναι άπλεκο δηλαδή, μπαίνει μέσα από το θυλάκι που είναι πάνω στο snap. Εδώ έχουμε μείωση, πιάνω και τα δύο θυλάκια μαζί. Ένα, δύο, εδώ. Και μπαίνω μέσα. Το τραβάμε και λίγο για να σταθεροποιηθούν, μην το φοβηθείτε, δεν φεύγουν. Δύσκολο να φύγουν και να φύγουν ξαναπλέκονται. Συνεχίζω πάλι εδώ με μείωση όσο μιλάω, μην κάνω και λάθος στις μειώσεις στο τέλος. Και συνεχίζω εγώ έτσι, προχωράει η ζωή πολύ όμορφα και κάνουμε όλη αυτή τη σειρά την κυκλική με τις μειώσεις. Ένα κανονικά θυλάκι πλεγμένο, δύο μαζί πιασμένα και κάνουμε έτσι τη μείωση, μία, δύο. Λοιπόν, έχω φτάσει εδώ στο τέλος της σειράς με τη μείωση και έχουν μείνει δύο θυλάκια. Αυτά τα δύο, για αυτό το snap το συγκεκριμένο, το 20 και το 22, θα τα κάνουμε από ένα μονό. Δεν κάνουμε και άλλη μείωση εδώ. Σας το λέω για να μην νομίζετε ότι έχετε κάνει κάτι λάθος. Δύο μένουνε, ένα από τη μια πλευρά, ένα από την άλλη πλευρά. Τα κάνουμε κανονικά με ένα θυλάκι. Αν πλέκετε το 25 το 30 μπορεί να σας βγαίνουν λίγο διαφορετικά, θα τα δείτε εσείς. Εδώ έχουμε φτάσει πια και πάμε στην καινούργια σειρά. Η καινούργια σειρά και από εδώ και πέρα όλες οι σειρές δεν έχουμε μείωση. Πλέκουμε κανονικά το πάφι. Λοιπόν, η επόμενη σειρά, γιατί στην πρώτη αυτή σειρά δημιουργήσαμε θυλάκια, η επόμενη σειρά είναι να μπούμε στο νεύρο πίσω από το νήμα, θυλάκι εδώ, νεύρο εδώ. Θυλάκι εδώ, νεύρο εδώ της σειράς, το βλέπετε, θυλάκι, νεύρο. Εμείς λοιπόν σε αυτή τη σειρά θα μπούμε, παίρνουμε το καινούριο θυλάκι από το νήμα το άπλεκο και πάμε εδώ πίσω στο νεύρο και μπαίνουμε. Εδώ. Σας βρω να το βλέπετε καλύτερα, πάλι εδώ νεύρο.
πάντα με τα δάχτυλα. Αφήνω το θυλάκι, πάω πίσω εδώ στο νεύρο που έχει, θα βλέπω δηλαδή την πίσω του πλευρά. Εδώ το θυλάκι, εδώ είναι το νεύρο του, μπαίνουμε. Μπείτε, μην το φοβηθείτε, δεν ξυλώνει, γιατί κάποιος μου το είπατε και αυτό, ότι φοβάστε ότι θα ξυλωθεί. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά απλά έχετε κάποια εκεί που είναι οι μειώσεις, που θα έχετε 2 μαζί νεύρα. Ούτε αυτό μην το φοβηθείτε, εύκολο είναι. Λοιπόν, νεύρο εδώ πάλι και συνεχίζω έτσι όλη αυτή τη δεύτερη σειρά. Θυλάκι, νεύρο. Το θυλάκι από το νήμα, βάζω κάτω το θυλάκι από το έλασμα και πιάνω πίσω το νεύρο του εδώ που είναι διπλό για να μπω μέσα και να βγάλω το καινούριο θυλάκι που δημιουργείται. Θα συνεχίσω έτσι όλη αυτή τη σειρά, να σας δείξω λίγο και από την επόμενη και να σας πω όλα τα ωραία του, τα μυστικά μετά τι έχει. Λοιπόν, τώρα που τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά, πάμε να δούμε. Έχουμε 2 σειρές με θυλάκια. Διαχωρίστε τα ωραία εδώ, την κάτω σειρά τη διαχωρίζετε από την πάνω σειρά, δηλαδή την τελευταία μας. Πιο πολύ τη διαχωρίσουμε για να την καταλάβουμε και στο κεφάλι μας, δηλαδή όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Παίρνουμε το καινούριο θυλάκι από το νήμα, εδώ, και η πρώτη σειρά δεν την πειράζουμε και πάμε στην δεύτερη σειρά και συνεχίζουμε αυτό που έχουμε μάθει. Εδώ πάλι τώρα μπαίνουμε θυλάκι με θυλάκι, το καινούριο θυλάκι όπως πάντα μπαίνει μέσα, το καινούριο είναι πάντα το νήμα δηλαδή που έρχεται, εδώ. Πάμε στο επόμενο και προσοχή να μην πιάσουμε θυλάκι από την πρώτη σειρά. Γενικά πρέπει να πιάνετε τα θυλάκια εδώ, να τα διαχωρίζετε. Αυτό είναι η από κάτω μας σειρά ακριβώς και ξεκινάμε πάλι να κάνουμε το ίδιο. Εδώ, τα θυλάκια μας είναι εδώ. Αυτό θέλει προσοχή μόνο. Ξεχωρίζετε τελείως την πάνω σειρά, την πρώτη δηλαδή, για να μπαίνετε στη σειρά που είναι ακριβώς από κάτω μας, από εκεί που πλέκουμε. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε, μπαίνουμε μέσα στα θυλάκια και στην ουσία επαναλαμβάνουμε τη δεύτερη σειρά που μόλις ολοκλήρωσα πριν και την τρίτη σειρά που κάνω τώρα. Επαναλαμβάνουμε αυτό το πράγμα, δηλαδή μία σειρά θα μπαίνει στα θυλάκια, μία σειρά θα μπαίνει στο νεύρο, μέχρι να φτάσουμε να ολοκληρώσουμε το ύψος που θέλουμε, που είναι στα 22 εκατοστά ή αλλιώς 20 σειρές. Σύνολο. Γύρω-γύρω. Θέλετε να το δείτε και έτοιμο πώς είναι στο ροζ? Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, αυτό θα φτάσουμε. Να το. Έχω ξεκινήσει από εδώ. Έχουμε φτάσει εδώ κάτω. Και στην ουσία αυτή τη στιγμή είμαι 22 εκατοστά, 20 σειρές ή αλλιώς 10 σειρές με θυλάκια. Άμα τις μετρήσετε είναι 10 σειρές με θυλάκια. Με αυτόν τον τρόπο έτσι σας φτάνουν και τα 2 πάθη που έχετε, τα νήματα. Λοιπόν, στην ουσία στην έτοιμη φαίνονται τα 9 σειρές θυλάκια. Γιατί την τελευταία σειρά, αυτή τη 10η, θα τη χρησιμοποιήσουμε για να γίνει ο πάθος. Από εδώ είναι το νήμα μας. Θα ξεκινήσουμε να κλείνουμε από την άλλη πλευρά, από εδώ. Λοιπόν, στην ουσία τι κάνουμε, είναι πολύ εύκολο. Καταρχήν ξεχωρίζετε πάλι τα θυλάκια για να πάρετε τα τελευταία θυλάκια της τελευταίας σειράς, της 20ης σειράς. Ναι, το μάρκερ μας διαχωρίζει τη μία πλευρά και την άλλη πλευρά. Παίρνουμε το θυλάκι από τη μία πλευρά και το τοποθετούμε μέσα στο θυλάκι της από εδώ πλευράς. Συνεχίζουμε με το θυλάκι της από εδώ τώρα αντίστροφα σειράς και μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο ένα λάξ, ένα θυλάκι από τη μία πλευρά, ένα θυλάκι από την άλλη πλευρά. Τόσο ωραία και καλά. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Εδώ να διαχωρίσουμε καλά τα θυλάκια μας, μην πιάσουμε κανένα άλλο, να το. Και για να το έχετε στο μυαλό σας, από εκεί που κοιτάει το θυλάκι, είναι και από εκεί που πρέπει να πάρουμε νήμα. Δείτε λιγάκι, το θυλάκι μου κοιτάει προς τα δω, άρα θα πάρω θυλάκι από αυτή την πλευρά, αν τυχόν μπερδευτείτε. Λοιπόν, ήρθα από εδώ τώρα, άρα κλείνω με θυλάκι από την από εδώ πλευρά. Και είναι τόσο ωραία η ζωή να κλείνεις μια ωραία τσάντα.
Λοιπόν, από εδώ, δείτε τι όμορφα που προχωράει. Να το, βλέπετε? Το προχωράω λίγο γιατί θέλω να σας δείξω ένα κολπάκι στο τέλος. Και εδώ λοιπόν έχουμε μείνει με ένα θυλάκι στο τέλος και πολύ νήμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Καταρχήν, κόβουμε λίγο το νήμα, δεν θα το χρειαστούμε όλο. Αυτά τα τελευταία θυλάκια, ούτε αυτό, μη σας πω, θα σας πω τι θα χρειαστείτε. Ανοίγουμε λοιπόν τα θυλάκια αυτά που θα κρατήσουμε από το νήμα μας. Εδώ, είδατε πόσο εύκολα ανοίγουνε, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, το περνάμε καταρχήν στο θυλάκι που μόλις πλέξαμε εδώ. Χρησιμοποιήστε λίγο και μία ωραία βελόνα μπετονιά ή ένα βελονάκι, ό,τι σας βολεύει εσάς. Αν έχετε, αν δεν έχετε και με τα δάχτυλα. Λοιπόν, εδώ. Και το περνάμε μέσα για να το στερεώσουμε κάπου, ανοίγοντας την τσάντα μας. Εδώ. Πραγματικά και με το δάχτυλο το μάθαμε αυτό, απλά εγώ η συνήθεια της βελόνας. Λοιπόν, περνάμε μέσα το νήμα μας. Το πλέκουμε λίγο όπου μπορούμε, τη γυρνάμε την τσάντα, το περνάμε δηλαδή κανένα 2 φορές όπου μπορείτε. Εδώ. Και μπορεί να κάνετε και ένα ωραίο κόμπο, τους άλλους θα μπει η φόδρα και δεν θα φαίνεται. Μην το φοβηθείτε τους κόμπους αυτό το νήμα. Λοιπόν, το επόμενο που θέλω να κοιτάξετε, το κομματάκι εδώ που σας είχα πει στην αρχή, που κρέμεται και όλα αυτά και είναι η αρχή μας, και αυτό θέλω να του κάνετε ένα ωραίο κόμπο αν φτάνει και να αρχίσετε να το περάσετε κάπου μέσα πάλι στο πλεχτό, χωρίς να χαλάσετε τα θυλάκια από μπροστά, μέσα, για να μπορείτε να το φτιάξετε όμορφα και καλύτερα από αυτό που κάνω εγώ τώρα. Όλα τα κομμάτια, η αρχή και το τέλος λοιπόν, σε αυτό το νήμα πρέπει να ενωθεί. Παιδιά, την ενώσαμε. Έγινε μια όμορφη σικάτη, πάφη, φλάφη τσάντα. Αυτές τις τσάντες είναι έτσι να κρατιούνται, εννοείται δεν βάζουμε στακάρισμα, δεν βάζουμε τίποτα. Το επόμενο που πρέπει να βάλουμε τώρα, ειδικά αν έχετε πάρει το kit το δικό μου, είναι να βάλουμε την έτοιμη φόδρα. Αλλά πού είναι η έτοιμη μου φόδρα? Λοιπόν, ας πάρω εγώ την έτοιμη φόδρα, συγγνώμη. Λοιπόν, έτοιμη φόδρα λοιπόν που είναι μέσα στα kit, κοιτάξτε πόσο όμορφη. Αυτές λοιπόν είναι οι έτοιμες φόδρες που σας δίνουμε στο kit για 20-22 εκατοστά snap, δηλαδή φτάνει ακριβώς. Αν τώρα βάλετε στις 25-30, θα την κάνετε λίγο μεγαλύτερη και μόνοι σας, ναι. Ή ζητήστε το από εμάς, κρυφά το λέω, ναι, μην το πείτε στα παιδιά. Το παγώ. Λοιπόν, τη γυρνάμε λοιπόν ανάποδα τη φόδρα, γιατί εμείς πρέπει να βλέπουμε όταν ανοίγουμε την τσάντα την καλή της. Τοποθετούμε μέσα το ύφασμά μας και φυσικά εδώ χρειαζόμαστε λίγη βελόνα και κλωστή. Την ισιώνουμε ωραία, τη γυρνάμε και τη ράβουμε σε αυτό εδώ το σημείο, λίγο πιο κάτω από το μεταλλικό έλασμα. Αυτό είναι όλο το snap. Το επόμενο που θέλω να σας πω, αν έχετε, γιατί με έχετε ρωτήσει, έχετε το νήμα, φέρτε μου ένα νήμα. Πώς ενώνουμε το snap? Αυτό είναι το πιο σημαντικό γιατί μου το έχετε ρωτήσει. Τόσο απλά που δεν θα φοβηθείτε καθόλου. Φέρτε και άλλο νήμα, φέρτε και άλλο snap, φέρτε το και αυτό, φέρτε το όλο. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ας πούμε ότι πλέκουμε εδώ και το νήμα μας έχει φτάσει στην άκρη του και παίρνουμε το καινούριο νήμα να το ενώσουμε. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το κόψετε εδώ τον πρώτο από τη μία πλευρά και από την άλλη το ένα θυλάκι. Εδώ. Το ίδιο θα κάνετε και από την άλλη. Και θα πάρετε και θα κάνετε ένα τόσο απλό κόμπο χωρίς να αγχωθείτε για κάτι. Εδώ. Συνεχίζετε το πλέξιμό σας κανονικά από τα θυλάκια και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό το κομμάτι θα μείνει από μέσα στην τσάντα. Ακόμα και αν το κάνετε πιο μεγάλο ή πιο κοντό και συνεχίζετε τα θυλάκια σας σαν να μην υπάρχει αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα πώς φτιάχνουμε και το ωραίο το νεσεσέρ με αυτή την ομορφιά. Βλέπετε, και ένα κολλιέ μπορούμε να φτιάξουμε μαζί του. Λοιπόν, το νεσεσέρ εννοείται είναι με τον ίδιο τρόπο πλεξίματος, τις δύο σειρές που κάναμε στο snap. Παναγία μου, πάφη επάνω μου, πάνω και χαμός έχει. Λοιπόν, αυτό είναι το νεσεσέρ. Το νεσεσέρ το ξεκινάμε με 16 θυλάκια και προχωράμε και πλέκουμε ευθεία. Ακόμα πιο εύκολο. Δεν έχουμε τη σειρά με τις μειώσεις.
Ευθεία. Κάνουμε δηλαδή μία σειρά με τα θυλάκια και μία σειρά που μπαίνουμε στον εύρο. Και πάλι από την αρχή, και πάλι από την αρχή, και πάλι από την αρχή, μέχρι να φτάσουμε 48 εκατοστά. Και θέλουμε 48 εκατοστά για να χωράει, να μπει από εδώ μέχρι και εδώ και να καλύψει το νεσεσέρ. Θα είναι με τα 16 θυλάκια, φτάνουμε 30 εκατοστά μήκος. Βλέπετε αυτό εδώ. Να το. Θέλουμε πάλι 2 πάφη, πάλι περισσεύει και το μόνο που μένει τώρα σε αυτό είναι να σας δείξω λογικά την ένωση στο πλάι, γιατί εκεί μου δυσκολεύεστε λίγο, δηλαδή πώς ενώνουμε αυτό το πράγμα για να γίνει τσαντάκι καλαθάκι. Αυτό το κομμάτι που μοιάζει με χαλάκι, πώς γίνεται καλάθι τσάντας, πώς τοποθετούμε μέσα το φερμουάρ, εύκολα και όμορφα όλα. Πάμε να τα δούμε μαζί. Στην ουσία λοιπόν τι έχουμε εδώ, όλο το σώμα της τσάντας. Θα το γυρίσουμε από την ανάποδη, εδώ, όπως το βλέπετε. Έχει πάει ακριβώς το μήκος για το νεσεσέρ μας. Με τον πάτο του είναι μια χαρά. Λοιπόν, το νήμα εδώ που μας περισσεύει θα το μετρήσετε μέχρι εδώ. Δεν χρειάζεται παραπάνω, γιατί αυτά τα θυλάκια πάλι θα τα ανοίξουμε. Εδώ. Λοιπόν, κόβω το νήμα, αυτό δεν θα το χρειαστώ και αρχίζω τώρα και ανοίγω όλα τα θυλάκια. Θα χρειαστώ δηλαδή νήμα από την άλλη πλευρά, το καταλαβαίνουμε, έχουμε 2 πλευρές. Λοιπόν, θα τα ανοίξω όλα. Λοιπόν, και έχω ένα ωραίο κομμάτι από νήμα τώρα, χοντρό και ωραίο, που ξεφτάει λίγο, αλλά θα φύγουν αυτά, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, το περνάμε στη βελόνα. Αν σας βολεύει βελόνα μπετονιά, βελόνα πλεκτών και με τα δάχτυλα κάπως, ας το πούμε ότι γίνεται. Λοιπόν, και πάμε να σας δείξω τι θα χρειαστεί εδώ να κάνουμε. Βάζουμε τα θυλάκια αυτά προς τα μέσα, να μην τα χρησιμοποιήσουμε, να μην τα πειράξουμε και από τις 2 πλευρές. Μέσα λοιπόν, εδώ. Και πάμε όπως είναι το νήμα μας εδώ και μπαίνουμε σε αυτό εδώ, εδώ ας πούμε, δεν έχει σημασία, εδώ. Τεντώνουμε λίγο το νήμα μας, το σφίγγουμε δηλαδή, μην το φοβηθείτε. Εδώ. Πάμε πάλι από εδώ. Θα φεύγουν λίγο ψυχουλάκια από το νήμα. Μέσα τα θυλάκια, προσοχή να μην βγαίνουν έξω. Και ενώνουμε τόσο εύκολα και τόσο ωραία το πλεκτό μας. Συνεχίζω λοιπόν εγώ με αυτόν τον τρόπο, εδώ. Και εννοείται μετά τι μένει, να γυρίσουμε από την καλή το πλεκτό μας. Που έχουμε ενώσει και τις 2 πλευρές, ναι. Σαν τα ενώσετε όλα. Δείτε τι όμορφο που είναι αυτό το χρώμα. Αυτό θα φορέσω για να σας κάνω με τα βίντεο, θα δείτε. Λοιπόν, όταν τοποθετήσουμε μέσα τόσο απλά το νεσεσέρ, είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Θα το γυρίσω από εδώ για να το δείτε από την πάνω κάμερα. Παίρνουμε την κλωστή, την νάιλον, την πολυεστερική, αυτήν εδώ την ωραία και μια βελόνα ραπτικής και μπορείς να το φτιάξεις, το ξέρω ότι μπορείς, σε βλέπω, θα το κάνεις κι εσύ. Ανοίγουμε το φερμουάρ, ανοιχτό το φερμουάρ μας, τα θυλάκια μας εδώ στην άκρη και τσιμπάμε το νήμα μας και μπαίνουμε εδώ στο ύφασμα που έχει στην ουσία, βλέπετε, στην άκρη. Και αρχίζουμε και ράπουμε. Δεν θα σας ράψω εγώ τώρα, σας το λέω, γιατί να σας πω την αλήθεια, να σας το εκμυστηρευτώ κι αυτό. Δεν είναι το αγαπημένο μου η ραπτική. Αγαπώ πολύ το βελονάκι, αγαπώ τη δημιουργία, αγαπώ το πλέξιμο, αγαπώ τα πάντα και τη ραπτική. Πιο λίγο. Λοιπόν, και ράβουμε με αυτόν τον τρόπο εδώ που φαίνεται το ύφασμα και λίγο το δερμάτινο. Αυτό έχετε μόνο να κάνετε και θα περιμένω να δω ομορφιές. Θέλω να μου φτιάξετε τις πιο ωραίες πάφι τσάντες. Θέλω να κάνετε ό,τι εσάς σας αρέσει. Θέλω αυτές οι τσαντάρες να κυκλοφορούν, να νιώθετε ότι τις κάνατε μόνες σας και για σένα, ναι, που δεν μπλέκεις και δεν ξέρεις να χρησιμοποιείς βελονάκι και για σένα έκανα και το βίντεο. Γιατί εγώ στα χέρια μου να πιάσω το πάφι δεν το περίμενα, όντως γιατί το κάνουν όλοι, αλλά δεν πειράζει, είναι μια viral τσάντα και μου άρεσε και πάρα πολύ και πέρασα ευχάριστα σε αυτό το βίντεο και εσείς θα πάτε να δείτε τώρα τα ωραία, τα kit που σας έχω φτιάξει. Και NSSR, είδατε ούτε φόδρα ούτε τίποτα, ωραίο, το κρατάς από εδώ, χωράει τα πάντα. Το έχω και εγώ. Λοιπόν, και το Snap, που είναι και αυτή μια φανταστική τσάντα που την κρατάς παντού, από γάμους, από καθημερινά, για ένα καφέ, για όπου θέλεις εσύ, ανάλογα το χρώμα που θα κάνεις. Γιατί υπάρχουν και δίχρωμα, να ξέρετε.
Και τα δύο έχουν εκεί. Και τι άλλο θα κάνεις, τώρα θα το κάνεις. Για να είμαι κι εγώ πιο χαρούμενη που σε βλέπω εδώ. Κάθε εβδομάδα θέλω να σε βλέπω. Μάλλον κάθε δεύτερη εβδομάδα θέλω να σε βλέπω. Θα πας εδώ, θα πατήσεις το ωραίο το κουδουνάκι εδώ που κοιτάω. Εδώ θα πας και θα τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό δημιουργικό βίντεο εσείς κι εγώ. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.